Η κοσμοθεωρία είναι μια εξαιρετικά σημαντική έννοια, επειδή μας επηρεάζει όλους βαθύτατα. Αλλά είναι και μια ιδιαίτερα ομιχλώδης έννοια. Είναι δύσκολο να καταλάβουμε τι ακριβώς εννοούμε όταν λέμε κοσμοθεωρία. Στο τελευταίο επεισόδιο αναφερθήκαμε στην κοσμοθεωρία και είπαμε ότι είναι η εικόνα που έχουμε για τον κόσμο συμπεριλαμβανομένου και του εαυτού μας. Το λέει εξάλλου και η λέξη, κοσμοθεωρία. Αλλά και αυτό εξακολουθεί να είναι πολύ αφηρημένο. Και όσο σημαντική και αν είναι η έννοια της κοσμοθεωρίας, όσο βαθιά και αν μας επηρεάζει, αν δεν καταλαβαίνουμε τι ακριβώς σημαίνει, αν από ομιχλώδης και αφηρημένη δεν γίνει για μας αρκετά διαυγής και συγκεκριμένη, ώστε να μπορούμε να τυλίξουμε το μυαλό μας γύρω της και να τη συλλάβουμε, δεν έχουμε πρόσβαση στη σημασία της και άρα παραμένουμε τυφλοί απέναντι στον θεμελιώδη ρόλο που παίζει στη ζωή μας. Σήμερα λοιπόν θα προσπαθήσουμε να αποκρισταλώσουμε την έννοια της κοσμοθεωρίας και να εξερευνήσουμε το νόημά της. Η κοσμοθεωρία είναι η εικόνα που έχουμε για τον κόσμο, για το πώς είναι δομημένος, πώς λειτουργεί. Και το να έχουμε μια συγκεκριμένη εικόνα για το πώς είναι δομημένος και πώς λειτουργεί ο κόσμος, από τι κομμάτια αποτελείται, ποιες είναι οι ιδιότητές τους και τι σχέσεις έχουν μεταξύ τους, μας επιτρέπει να ερμηνεύσουμε τα φαινόμενα που παρατηρούμε γύρω μας και μέσα μας και άρα να προβλέψουμε τη μελλοντική του συμπεριφορά. Και αυτό είναι απαραίτητο για να μπορούμε να επιλέξουμε πώς να δράσουμε. Αν δεν έχω ικανότητα πρόβλεψης, δεν έχω και ικανότητα απόφασης, επειδή δεν έχω την δυνατότητα να εκτιμήσω πώς οι πράξεις μου θα επηρεάσουν τον κόσμο. Αυτήν την αδυναμία πρόβλεψης, πολλοί από εμάς μπορεί να την έχουμε σε έναν βαθμό βιώσει. Αν προκύψει κάτι που δεν περιμέναμε και δεν μπορούμε να εξηγήσουμε, κάτι που έρχεται σε αντίθεση με αντιλήψεις για τις οποίες ήμασταν βέβαιοι, αν δηλαδή καταρρεύσει ένα μικρότερο ή μεγαλύτερο κομμάτι της κοσμοθεωρίας μας, πρέπει πρώτα να δώσουμε κάποιο είδους ερμηνεία στο καινούργιο δεδομένο, ώστε να μπορούμε μετά να πατήσουμε πάνω της για να αποφασίσουμε πώς να κινηθούμε για να πετύχουμε τον οποιονδήποτε στόχο μας. Και στο μεσοδιάστημα, από τη στιγμή που κατέρευσε η κοσμοθεωρία μας μέχρι τη στιγμή που θα καταφέρουμε να την ανασυνθέσουμε, δηλαδή στο διάστημα κατά το οποίο έχουμε ερμηνευτική και προβλεπτική αδυναμία, βιώνουμε ένα χαρακτηριστικό άγχος, επειδή είμαστε αναγκασμένοι να προσπαθούμε να φανταστούμε αμέτρητα σενάρια και να προετοιμαστούμε για τα πάντα. Κάτι πνευματικά και βιολογικά εξαιρετικά εξουθενωτικό. Αυτό το άγχος είναι η ψυχική εκδήλωση της αναποτελεσματικότητας της κοσμοθεωρίας μας και λειτουργεί ως κίνητρο που προσπαθεί να μας οθήσει να την αναθεωρήσουμε. Η κοσμοθεωρία λοιπόν είναι η εικόνα που έχουμε για τον κόσμο. Για παράδειγμα, σήμερα η κοσμοθεωρία των περισσότερων από εμάς περιλαμβάνει την αντίληψη ότι οι μεταδοτικές ασθένειες οφείλονται σε μικροσκοπικά μικρόβια που δεν είναι ορατά στο γυμνό μάτι. Γι' αυτό και όταν ξεκίνησε η πανδημία πριν 2 χρόνια, περιμέναμε να δούμε τι θα πούνε επιστήμονες που έχουν τα όργανα και τις τεχνικές για να τα παρατηρήσουν. Αλλά και πριν 500 χρόνια που δεν γνωρίζαμε για τα μικρόβια, και τότε πρέπει να δώσουμε κάποια ερμηνεία στις επιδημίες για να μπορούμε να αποφασίσουμε πώς να ανταποκριθούμε σε αυτές. Αν, για τον οποιονδήποτε λόγο, καταλήγαμε στο συμπέρασμα ότι οι επιδημίες είναι η τιμωρία του Θεού για την ανηθικότητα της κοινωνίας μας, μπορεί να ψάχναμε να βρούμε ποιος είναι ανήθικος για να τον κάψουμε στην πυρά. Άρα, διαφορετικές κοσμοθεωρίες μπορεί να έχουν ως αποτέλεσμα διαφορετικές συμπεριφορές. Αν η κοσμοθεωρία μου περιλαμβάνει την αντίληψη ότι η πανσέλινος μας επηρεάζει, ότι επηρεάζει τα συναισθήματα και τη συμπεριφορά μας, τότε αυτή η αντίληψη μπορεί να επηρεάσει τη συμπεριφορά μου ανεξάρτητα από το αν και κατά πόσον την επηρεάζει πανσέλινος. Μπορεί για παράδειγμα να πω, έχει πανσέλινο σήμερα, ας μην πάρουμε τη μηχανή, ο κόσμος θα είναι φρικαρισμένος. Και αυτή η αντίληψη μπορεί να επηρεάσει και τα συναισθήματά μου, ανεξάρτητα από το αν και κατά πόσο θα επηρεάσει πανσέλινος. Για μια αλόκοτη συμπεριφορά του συντρόφου μου, που υπό άλλες συνθήκες θα με προβλημάτιζε και θα μου δημιουργούσε ανασφάλεια, μπορεί να πω, εντάξει, έχει πανσέλινο σήμερα, έτσι εξηγείται. Άρα, εκτός από τις επιδράσεις τους στη συμπεριφορά μας, διαφορετικές κοσμοθεωρίες μπορεί να έχουν ως αποτέλεσμα και διαφορετικά συναισθήματα. Ακόμα και φαινομενικά μικρές διαφορές στην κοσμοθεωρία μας μπορεί να έχουν σημαντικές επιδράσεις στη ζωή μας. Είναι άλλη κοσμοθεωρία το «δεν νομίζω ότι η πανσέλινος μας επηρεάζει», άλλη το «θεωρώ βέβαιο ότι η πανσέλινος δεν μας επηρεάζει» και άλλη το «αυτά προφανώς είναι βλακίες». Συνεπάγονται διαφορετικές συμπεριφορές. Τουλάχιστον θα έχω διαφορετικές αλληλεπιδράσεις με τους ανθρώπους που έχουν τέτοιου είδους αντιλήψεις. Αφού αν εγώ θεωρώ ότι αυτά
προφανώς και είναι βλακείες, δεν μπορεί παρά να σχηματίσω την άποψη ότι αυτοί είναι άνθρωποι που πιστεύουν σε προφανείς βλακείες. Κάπου βαθιά μέσα μου μπορεί να νιώσω και μια κάποιο είδους ανωτερότητα. Και τέτοιες εσωτερικές εντάσεις βρίσκουν διόδους εξωτερήκευσης. Ακόμα και αν φροντίζω να επιλέγω προσεκτικά τις λέξεις που χρησιμοποιώ, το πώς νιώθω εκδηλώνεται στα εξωγλωσσικά στοιχεία, στον τόνο της φωνής, τις εκφράσεις του προσώπου, στην κοινωνιολογία του σώματος. Και αν εγώ, και άθελά μου και εν αγνία μου ακόμα, συμπεριφερθώ σε έναν άνθρωπο διαφορετικά, αν ας πούμε του συμπεριφερθώ λίγο πιο απορριπτικά ή κατά κάποιον τρόπο λίγο πιο αλαζονικά, αυτό θα επηρεάσει και τη δική του συμπεριφορά απέναντί μου. Αρχίζει δηλαδή να φαίνεται ότι η κοσμοθεωρία μας δεν επηρεάζει μόνο τη συμπεριφορά και τα συναισθήματά μας, αλλά επηρεάζει και τη συμπεριφορά και τα συναισθήματα των άλλων απέναντί μας. Αλλά αν η κοσμοθεωρία μας μπορεί να μας επηρεάσει με τρόπους που δεν συνειδητοποιούμε, αυτό ανοίγει ένα τεράστιο παράθυρο στην εξερεύνηση και την κατανόηση του εαυτού μας και του τρόπου που συνδεόμαστε με τον κόσμο. Αν, για παράδειγμα, πιστεύω πως όλα τα θηλαστικά έχουν παρεμφερεί συναισθήματα με εμάς, έχω μεγαλώσει με γάτες, με σκύλους, έχω παρακολουθήσει τόσα ντοκιμαντέρ και έχω σχηματίσει την αντίληψη πως και τα υπόλοιπα θηλαστικά νιώθουν χαρά, λύπη, συντροφικότητα, μητρική αγάπη. Τότε, έστω και υποσυνείδητα, ίσως να είμαι αναγκασμένος να συμπεράνω ότι οι βιομηχανικές κτηνοτροφικές μονάδες, σαν και αυτές που έχει πάρει το μάτι μου σε κάτι βιντεάκια στο διαδίκτυο, μάλλον δεν έχουν και μεγάλη διαφορά από το Auschwitz και τα υπόλοιπα στρατόπεδα συγκέντρωσης του Δευτέρου Παγκοσμίου. Και ίσως να έχει ενδιαφέρον και να είναι σημαντικό να κάτσω να αναλογιστώ αν αυτή η αντίληψη δεν έχει ως αποτέλεσμα, αν όχι να είμαι χορτοφάγος, τουλάχιστον να με νοιάζει το φαγητό που τρώω από πού προέρχεται και να προσπαθώ στο βαθμό που μου είναι εφικτό να αποφεύγω τα προϊόντα της βιομηχανικής κτηνοτροφίας, τότε αυτή η ένταση μεταξύ κοσμοθεωρίας και συμπεριφοράς, τι άλλη επίδραση μπορεί να έχει πάνω μου? Ίσως κάποια επίδραση στις βαθύτερες αξίες τις οποίες ενσωματώνω και εκφράζω ασυνείδητα. Ή τουλάχιστον, ίσως να με κάνει έναν άνθρωπο πιο συνηθισμένο, πιο επιρρεπή στην εθελοτυφλία, το οποίο μπορεί να έχει και περαιτέρω επιδράσεις στο πώς συνδέομαι με τα συναισθήματά μου, στο πόσο εύκολα τα αποθώ, ας πούμε στο πόσο ευαίσθητος είμαι. Άρα θα έχει και επιδράσεις στη συμπεριφορά μου, άρα και στη συμπεριφορά των άλλων απέναντί μου. Άρα και στον εσωτερικό και τον εξωτερικό κόσμο που παρατηρώ και βιώνω. Και ο εσωτερικός μας κόσμος είναι μέρος του κόσμου που βιώνουμε και που άρα καλούμαστε να ερμηνεύσουμε και να προβλέψουμε μέσω της κοσμοθεωρίας μας. Αν χτες πήγα για πρώτη μου φορά στο γυμναστήριο και ξυπνώντας σήμερα πονούσε όλο μου το κορμί, θα έχω πολύ διαφορετική αντίδραση αν χτες ένας γυμναστής που δεν μου πολυγέμισε το μάτι μου δείξε 5 ασκήσεις και έφυγε, ή αν με παρακολουθούσε από κοντά ένα παλικάρι που μου ανέφερε για το μυϊκό πιάσιμο και μου εξήγησε ότι περνάει από μόνο του σε λίγες μέρες. Τα ίδια αισθητηριακά δεδομένα θα τα ερμηνεύσω πολύ διαφορετικά. Στην πρώτη περίπτωση μπορεί να μου προξενήσουν ανασφάλεια και δυσφορία, ενώ στη δεύτερη περίπτωση μπορεί να μου φανούν έως και ευχάριστα και να πω «Αχ, τελικά έγινε καλή δουλίτσα χτες». Αλλά και παρεμφερή συναισθήματα μπορεί να τα ερμηνεύσουμε διαφορετικά. Στην πρώτη μου ερωτική απογοήτευση στα 21 μου, ήμουν πεπισμένος ότι δεν θα ξαναερωτευτώ ποτέ. Πέρσι, απλά είπα «σκάσε και κολύμπα». Επομένως, η κοσμοθεωρία μας περιλαμβάνει τις συνειδητές και ασυνείδητες αντιλήψεις μας και για τον εξωτερικό φυσικό κόσμο, άβιο και έμβιο, και για τον εσωτερικό μας κόσμο, αισθήσεις και συναισθήματα. Και στη συμβολή αυτών των δύο κόσμων, εκεί βρίσκεται ο άνθρωπος. Εκεί βρίσκονται οι αντιλήψεις μας για την ανθρώπινη σκέψη, τον ψυχισμό και τη συμπεριφορά. Οι αντιλήψεις μας για την δυναμική των ανθρωπίνων σχέσεων, για την ανθρώπινη ιστορία και τον τρόπο που είναι δομημένη και λειτουργεί η κοινωνία. Και αυτές οι αντιλήψεις συνθέτουν ένα εξαιρετικά σημαντικό κομμάτι της κοσμοθεωρίας μας, επειδή επηρεάζουν άμεσα την κοινωνική μας συμπεριφορά. Ας εξετάσουμε λοιπόν ένα τελευταίο παράδειγμα. Αν η εικόνα μου για την ανθρώπινη φύση περιλαμβάνει την αντίληψη ότι οι άνθρωποι κατά βάθος, από τη βιολογική τους αρχιτεκτονική, το DNA τους, ανεξάρτητα από τις οποιασδήποτε εξωτερικές, περιβαλλοντικές, κοινωνικές επιδράσεις, είναι εγωιστές. Αν δηλαδή πιστεύω ότι στον πυρήνα της ανθρώπινης ύπαρξης βρίσκεται η ανάγκη ικανοποίησης εγωκεντρικών επιθυμιών, τότε αυτό
ανεξάρτητα από το αν και κατά πόσο ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα, θα επηρεάζει τη ζωή μου με συγκεκριμένους τρόπους. Θα αντιλαμβάνομαι τις σχέσεις μου και θα ερμηνεύω τη συμπεριφορά των συντρόφων μου πάνω σε αυτό το υπόβαθρο. Και πάνω σε αυτό το υπόβαθρο θα αντιλαμβάνομαι και θα ερμηνεύω τον εαυτό μου και τα συναισθήματά μου. Και εγώ και ο σύντροφός μου θέλουμε κατά βάθος να ικανοποιήσουμε τις προσωπικές μας εγωκεντρικές ανάγκες. Αυτό δεν είναι κάτι κακό, όλοι οι άνθρωποι έτσι είναι. Και εγώ φυσικά θέλω ο σύντροφός μου να είναι ικανοποιημένος από τη σχέση μας. Αυτό εξάλλου είναι απαραίτητο για να έχω κι εγώ μια λειτουργική σχέση που να με ικανοποιεί. Αλλά η ικανοποίηση του συντρόφου μου δεν είναι για μένα αυτός σκοπός. Είναι ένα εργαλείο για να ικανοποιήσω τις δικές μου επιθυμίες. Μπορεί η καλή συνεργασία να είναι η ιδανική συνθήκη για μένα σε μια σχέση, αλλά δεν πάβει να είναι εργαλείο και όχι αυτός σκοπός. Και έτσι, όταν οι ανάγκες μας έρχονται σε αντίθεση, μπαίνω αναγκαστικά σε πλαίσιο αντιδικίας. Εσύ έχεις τις δικές σου ανάγκες και εγώ τις δικές μου. Και μια αντιδικία μπορεί να περιέχει στοιχεία υποχώρησης και συμβιβασμού, αλλά περιέχει και στοιχεία χειρισμού, ανειλικρίνειας ή απειλής και εκβιασμού. Αφού στο κάτω-κάτω, ο απότερος σκοπός όλων μας είναι να ικανοποιήσουμε όσο περισσότερο γίνεται τις δικές μας ανάγκες. Λοιπόν, θα σας αφήσω να αναλογιστείτε μόνοι σας πόσο διαφορετικό μπορεί να είναι αυτό το έργο, πόσο διαφορετική δυναμική μπορεί να αποκτούν οι σχέσεις μου, αν ανταυτού η κοσμοθεωρία μου περιλαμβάνει την πεποίθηση ότι στον πυρήνα της ανθρώπινης ύπαρξης βρίσκεται η αγάπη. Αν πιστεύω ότι πέρα από την ανάγκη ικανοποίησης εγωκεντρικών επιθυμιών, όλοι οι άνθρωποι έχουμε και μια βαθιά εγγενή ανάγκη για συνένωση. Αν δηλαδή πιστεύω ότι κάτω από τις κατάλληλες συνθήκες έχουμε την δυνατότητα να παγκιστρωθούμε από τον εγωισμό μας και ότι αυτό μάλιστα είναι κάτι που βαθιά μέσα μας όλοι αποζητούμε. Ωστόσο κάποιος θα σκεφτεί, ωραία όλα αυτά και θα ήταν πραγματικά υπέροχο να ήταν έτσι ο κόσμος, αλλά εγώ δεν θέλω να θεροβατώ, θέλω να πατάω στην πραγματικότητα, να έχω το θάρρος να την αντικρίζω κατάματα όσο σκληρή κι αν είναι. Και αν βρεις το θάρρος να ανοίξεις και εσύ τα μάτια σου και να κοιτάξεις γύρω σου με ειλικρίνεια και να κοιτάξεις και μέσα σου με ειλικρίνεια, θα δεις πόσο προφανές είναι ότι οι άνθρωποι είμαστε κατά βάθος εγωιστές. Λοιπόν, αυτό το επιχείρημα είναι εξαιρετικά ισχυρό. Η πραγματικότητα είναι αυτή που είναι, ανεξάρτητα από τις επιθυμίες μας. Και όσο πιο κοντά στην αντικειμενική πραγματικότητα βρίσκεται η κοσμοθεωρία μου, τόσο καλύτερες θα είναι οι προβλέψεις μου. Και άρα τόσο πιο κοντά στο βέλτιστο θα είναι η συμπεριφορά μου και τόσο πιθανότερο θα είναι να πετύχω τους στόχους μου και να ευτυχήσω. Αν οι άνθρωποι είναι όντως εγωιστές, αλλά εγώ πιστεύω και δρώ πάνω στην πεποίθηση ότι είναι αγαθοί, αυτό θα με κάνει πιο επιρρεπή στο να με εξαπατούν και να με εκμεταλλεύονται. Εγώ μπορεί να νιώθω ότι ζω σε έναν όμορφο και μαγικό κόσμο, αλλά τελικά στη ζωή μου θα βγαίνω χαμένος. Όμως αυτό το εξαιρετικά ισχυρό επιχείρημα παραβλέπει κάτι σημαντικό. Παραβλέπει ότι, όπως είδαμε, η κοσμοθεωρία μας είναι διαδραστική. Δεν επηρεάζει μόνο τη δική μας συμπεριφορά, επηρεάζει και τη συμπεριφορά των ανθρώπων γύρω μας. Αν εγώ λαμβάνω ως δεδομένο ότι οι άνθρωποι είμαστε εγωιστές, εντελώς καλοπροαίρετα, απλά προσπαθώ να βρω τον βέλτιστο τρόπο να απλογήσω την πραγματικότητα, τότε μέσα από αυτό το πρίσμα θα ερμηνεύω τον κόσμο. Μέσα από αυτό το πρίσμα θα ερμηνεύω τις πράξεις του ανθρώπου δίπλα μου και μέσα από αυτό το πρίσμα θα ερμηνεύω τα συναισθήματα που νιώθω. Άρα θα συμπεριφέρομαι και θα επηρεάζω τον διπλανό μου διαφορετικά και αυτός θα με αντιλαμβάνεται ως διαφορετικό άνθρωπο και θα μου συμπεριφέρεται διαφορετικά. Και επίσης σε έναν βαθμό θα επηρεάζεται και η δική του εικόνα για τους ανθρώπους, δηλαδή η δική του κοσμοθεωρία, η οποία μετά με τη σειρά της θα του ενισχύει διαφορετικές συμπεριφορές. Και οι διαφορετικές συμπεριφορές των ανθρώπων γύρω μου θα μου δημιουργούν και διαφορετικά συναισθήματα. Δηλαδή θα αλλάζουν και οι συμπεριφορές που παρατηρώ στον έξω κόσμο και τα συναισθήματα που συναντάω μέσα μου. Άρα η κοσμοθεωρία μου αλλάζει τον κόσμο στον οποίο ζω. Επειδή σε αυτόν τον κόσμο δεν είμαι απλά παρατηρητής, είμαι συμμέτοχος. Αν πιστεύω ότι οι άνθρωποι είναι εγωιστές, αυτό μπορεί να έχει ως αποτέλεσμα κανένας ποτέ να μην με εξαπατήσει. Αλλά θα έχει ταυτόχρονα και ως αποτέλεσμα
να μηδενιστεί η πιθανότητα να συναντήσω στη ζωή μου την ανιδιοτελή αγάπη. Επειδή ακόμα και αν υπάρχει η ανιδιοτελής αγάπη και συναντήσω κάποιον που θέλει πραγματικά να μου την προσφέρει, δεν θα του το επιτρέψω. Και με αυτόν τον τρόπο η κοσμοθεωρία μου θα δράσει ως μια αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Αν δηλαδή φανταστούμε την κοσμοθεωρία μου σαν το ζευγάρι γυαλιά μέσα από τα οποία βλέπω τον κόσμο, τότε αν η κοσμοθεωρία μου λέει ότι ο κόσμος είναι κόκκινος, αυτά τα γυαλιά θα έχουν κόκκινους φακούς. Εγώ θα λέω, μα είναι προφανές ότι ο κόσμος είναι κόκκινος, αφού το βλέπω με τα ίδια μου τα μάτια. Άρα είναι σωστή η κοσμοθεωρία μου, δεν την αλλάζω. Ενώ στην πραγματικότητα θα έχω παγιδευτεί σε μια ανατροφοδοτούμενη προφητεία, σε έναν αυτοανατροφοδοτούμενο κύκλο. Κάποιος μπορεί να με ρωτήσει, μα καλά, δηλαδή θες να μας πεις ότι δεν υπάρχει αντικειμενική ανθρώπινη φύση? Σε αυτό μπορεί να απαντήσω ότι δεν ξέρω. Και δεν ξέρω και αν μπορεί να αποδειχθεί με αντικειμενική βεβαιότητα κάτι τέτοιο, όπως το αν στον πυρήνα της ανθρώπινης φύσης κατοικεί ο εγωισμός ή η αγάπη. Και αν με ρωτήσει, και γιατί να πιστέψω σε κάτι που δεν ξέρω αν υπάρχει, και μάλιστα σε κάτι που θα με κάνει πιο ευάλωτο και θα μπορεί να μου προξενήσει πόνο και ζημία. Μπορεί να το απαντήσω επειδή για να υπάρχει η πιθανότητα να συναντήσεις την πραγματική αγάπη, ίσως να πρέπει πρώτα να πιστέψεις σε αυτήν. Ελπίζω να πήρατε λίγη τροφή για σκέψη και ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.